ζώνη, μια ζώνη ανάμεσα στην ιστορική πόλη και στην νοτιοανατολική πλευρά της πόλης. Αυτό το κομμάτι, παρακαλώ λίγο την προσοχή σας εκεί πίσω ειδικά, αυτό το κομμάτι, αυτή η ζώνη που ξεκινά από το Λευκό Πύργο, την Αγγελάκη, ανεβαίνει ψηλά, έχουμε τα νεκρογραφία εκεί της Ευαγγελίστριας, κάπου εκεί έχει παραμορφωθεί ο ιστός διαφορετικά σχεδιασμένος, άλλη εικόνα και πραγματικότητα έχουμε σήμερα, το περιαστικό δάσος και από την άλλη πλευρά η Κατσιμίδου, η Καφτατζόγλου, το κομμάτι αυτό όπου από τους σχεδιασμούς του 1917-21 και το στρατηγικό σχέδιο για την πόλη, το πρώτο ουσιαστικό μετά τη Μεγάλη Πυρκαγιά του 17 του Εμπράτ, είχε διαμορφωθεί ως χώρος πράσινου, ως χώρος κατά κάποιον πολιστικών ανοιχτών δραστηριοτήτων. Ένας δημόσιος ανοιχτός χώρος, τον οποίο βεβαίως κατά καιρούς τον παραβιάσαμε με διάφορες θα έλεγα βολοδραστικές επιλογές και αποφάσεις και πολλά τα κτίσματα μέσα σε αυτή τη ζώνη πρέπει να σας πω ακόμη δεν είναι νομιμοποιημένα με βάση το ΓΟΠ και με βάση το νομικό θεσμικό πλαίσιο που ισχύει μέχρι σήμερα. Αρκεί να σας πω ότι το Βασιλικό Θέατρο νομιμοποιήθηκε όταν έγινε η ανάπλασή του κατά τη διάρκεια της φοριστικής πρωτεύουσας.